κύριος Γιάννης Κυρίτσης είναι ιδιοκτήτης εταιρείας ανιχνευτών μετάλλου. Να δούμε τι είναι αυτοί οι ανιχνευτές μετάλλου. Έλα, Βασιλική μου, να δούμε πώς λειτουργούν, πόσο κάνουν και να μας εξηγήσουμε και την νομοθεσία. Λοιπόν, Βασιλική, ξεναγίστε μας. Εδώ είναι ένας από τους αναγνωρίσιμους ανιχνευτές μετάλλων, σαν αυτούς που βλέπουμε σε όλα τα πλάνα. Καλή σας μέρα και στους δύο. Καλημέρα σας, κύριε Μάνεση. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Είμαστε εδώ στο Άλσος Χαϊδαρίου και ήρθαμε να βρούμε το θησαυρό. Έτσι. Λοιπόν, καταρχήν να ξεκινήσουμε το απλό. Πώς λειτουργεί αυτός ο ανιχνευτής, κύριε Κυρίτση? Βεβαίως, εδώ βλέπουμε έναν ανιχνευτή μετάλλων, ο οποίος είναι σύγχρονος και είναι σε ιδιαίτερα οικονομική τιμή. Το μηχάνημα είναι πάρα πολύ εύκολο. Πόσο κάνει δηλαδή? Το μόνο που χρειάζεται, εδώ βλέπετε στα 390 ευρώ τον ανιχνευτή, ο οποίος πάει μαζί με αυτό το εργαλείο εδώ που λέγεται pinpointer, γιατί όταν θα χτυπήσει το μηχάνημα χρειαζόμαστε και αυτό μέσα στο σκάμα ή στα χώματα που έχουμε βγάλει έξω για να γλιτώσουμε χρόνο να κάνουμε γρήγορα την επικέντρωσή μας δηλαδή. Πριν μας κάνετε μια επίδειξη, να ρωτήσω κάτι, σε τι βάθος πηγαίνει, μέχρι τι βάθος ανιχνεύει μέταλλο αυτός ο ανιχνευτής? Βεβαίως, το συγκεκριμένο μηχάνημα και γενικά όλοι οι ανιχνευτές, το βάθος είναι αναλογία του μεγέθους του μεταλλικού αντικειμένου. Δηλαδή, αν σκάψω και βάλω ένα κυβότιο πυρομαχικών, το οποίο είναι περί τα 30 επί 20 εκατοστά, θα το χτυπήσουμε στο 1 μέτρο και 10 περίπου. Ναι, αν είναι μία λίρα θα είναι πολύ λιγότερο. Αν είναι μία λίρα θα είναι στους 25 με 30 πόντους. Αυτό πάει αναλογία μεγέθους. Άρα λοιπόν είναι από τους 25-30 πόντους μέχρι και μέτρο. Δηλαδή αυτοί που ψάχνανε τσουκάλια με λίρες, στο μέτρο θα χτύπαγε. Είναι ογκώδες αυτό το αντικείμενο. Ή μπορούμε να πάμε μετά και σε πιο εξειδικευμένους ανιχνευτές να φτάσουν και στα 3 μέτρα βάθος. Τώρα να ρωτήσω κάτι. Θέλω όμως να... Ναι, πείτε μου αυτό και να σας ρωτήσω, ναι. Θέλω να βάλω μια σημείωση εδώ ότι τα τελευταία χρόνια ο κόσμος, δηλαδή ο μέσος πελάτης ο οποίος προμηθεύεται τον ανιχνευτή μετάλλων, είναι χομπίστας, δηλαδή δεν ερευνούν με κίνητρο να γίνουν πλούσιοι. Το κάνουν αυτό σαν χόμπι, δηλαδή όπως αυτοί βλέπετε... που ψάχνουν σε παραλία όπως οι Αμερικάνοι να βρουν κάτι όταν φύγουν οι λιόμενοι. Ναι. Πλέον είμαστε στο 70-30. 30 είναι οι χρυσοθύρες που κυνηγάνε τους θρύλους, αυτά τα οποία λέτε εσείς. Και το οποίο είναι παράνομο, δηλαδή, χωρίς άδεια. Ό,τι έχει μείνει δηλαδή από αυτούς τους θρύλους. Και το 70% είναι τα νέα παιδιά, τα οποία παίρνουν τον ανιχνευτή μετάλλων, βλέπουν δηλαδή στα διάφορα μέσα του εξωτερικού αυτή τη δραστηριότητα και το κάνουν σαν χόμπι. Και κινούνται νομίμως. Και έχουμε και 3.000 άδειες χρήσης ανιχνευτή και βοηθάμε και αυτόν τον κόσμο και τον οποιονδήποτε θέλει να το κάνει αυτό νομίμως. Υπάρχει τρόπος. Βασιλική, έχετε κρύψει κάποια αντικείμενα να κάνουμε ένα τεστ και να δούμε πώς λειτουργεί? Κοιτάξτε, δεν έχω κρύψει αντικείμενα, αλλά επειδή ο χώρος εδώ είναι ιστορικός τόπος, είμαστε στο Χαϊδάρι. Ναι. Αν κάνω μια έρευνα, σίγουρα θα βρω κάποιους στόχους ή καλούς ή άχρηστους. Αν θέλετε να σας δείξω και πώς δουλεύει ο ανιχνευτής. Ναι, αυτό. Λοιπόν, η έρευνα γίνεται έτσι απλά κουνάμε το δίσκο πέρα δόθε και στο σημείο που θα χτυπήσει αυτό κάπου δηλαδή, θα ελέγξω τόσο τις οπτικές ενδείξεις όσο και τον τόνο του ήχου που μου δίνει. Αν ο ήχος δηλαδή είναι οξύς ή αν είναι μπάσος, αυτό μου λέει και κάτι για την ποιότητα του μετάλλου, έτσι. Αυτός ο ανιχνευτής είναι σαν τους ανιχνευτές που είχε ο στρατός ή που είχε παλιότερα που ανιχνεύουν και νάρκες? Ναι, υπάρχουν ουσιαστικές διαφορές, γιατί εδώ οι ανιχνευτές διαχωρίζουν, δηλαδή εδώ το ακούτε χτυπάει μπάσο. Άρα δεν έχει κάτι. Και μου δείχνει ένα χαμηλό αριθμό αναγνώρισης. Αυτό είναι κάτι το σιδερένιο. Μπορεί να με ενδιαφέρει να βρω ένα σιδερένιο κοιμήλιο, ας πούμε, έτσι, ένα μαχαίρι, ένα οτιδήποτε. Όμως, θα μπορούσε να εντοπίσει και νάρκη. Αυτό το αφήνουμε. Μια παλιά νάρκη. Θα μπορούσε, ναι. Παλιές νάρκες που... Ναι. Θα μπορούσε. Πώς το ξέρει, αν εντοπίσει νάρκη, να ξέρετε ότι θα το αναγνωρίσει. Θα το αναγνωρίσει σαν σίδερο στην οθόνη του. Οπότε καλό είναι στην περιοχή που γίνει μάχες και κάνει κάποιος αυτή τη δουλειά να έχει το νου του. Έτσι. Δεν πας στο γράμμα, ας πούμε, να κάνεις τέτοια. Κάτι βρήκαμε εδώ, Σε αυτό το σημείο έχουμε και υψηλό τόνο. Έχουμε και υψηλό τόνο στον ήχο και ανεβασμένο αριθμό αναγνώρισης. Άρα. Οπότε αυτό σημαίνει δεν είναι σίδερο, μπορούμε να το προχωρήσουμε. Να το δούμε τι είναι. Για να το δούμε τι είναι. Δεν είναι σίδερο λοιπόν. Η συνέχεια γίνεται... Είχα την εντύπωση ότι ανιχνεύει μόνο σίδερο, μόνο μέταλλα. Ανιχνεύει και άλλα, ναι. Λοιπόν, οπότε εδώ είμαστε, βάζουμε το pinpointer. Ναι. Αυτό μου δίνει δόνηση εδώ στο χέρι, χτυπάει κιόλας.
Ναι. Οπότε ξέρω ότι είμαι ακριβώς εδώ, γιατί θυμάστε ότι ο ανιχνευτής έχει ένα μεγάλο εύρος. Κατάλαβα. Θα χάσουμε χρόνο, δεν μπορούμε να σκάβουμε παντού. Και προχωράμε κατόπιν εδώ. Ελέγχουμε και με το pointer. Βασιλική, ότι βρείτε μισά-μισά. Ναι. Λοιπόν, εδώ έχω βρει έναν κάλικα. Άκουρε, κοίτα εδώ. Τον οποίο μπορώ να τον αναγνωρίσω τι είναι. Αυτός είναι κάλικας από αγγλικό πολεμικό όπλο. Και σίγουρα βρίσκεται εδώ από το 1944, από τα Δεκεμβριανά, γιατί στο Χαϊδάρι είχαμε συμπλοκές του αγγλικού στρατού με τους αντάρτες. Ναι, αυτό είναι ένα κομμάτι της ιστορίας. Να το, μάλιστα. Αυτό είναι ένα κομμάτι της ιστορίας μας. Ένας κάλικας, παιδιά, μετά το τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου, στη διάρκεια του εμφυλίου. Ναι, είναι του 1944, είναι από τα Δεκεμβριανά εδώ, όπως ας πούμε λέγανε και οι παλιοί κάτοικοι του Χαϊδαρίου, αυτές τις ιστορίες για τις συμπλοκές με τους αντάρτες. Ναι, μάλιστα. Βεβαίως. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Αυτό είναι το χόμπι της ανίχνευσης μετάνου. Δηλαδή σε εμάς αρέσει να βρούμε αυτό, ένα παλιό νόμισμα, ένα κάλικα. Ένα κομμάτι ιστορίας, ναι. Αυτό μας αρέσει να κάνουμε και υπάρχει κόσμος ο οποίος ενδιαφέρεται για αυτό. Δεν έχει το κίνητρο δηλαδή να γίνει πλούσιοι με τον ανιχνευτή. Έχουν δει πώς γίνεται αυτό στο εξωτερικό δηλαδή και τους αρέσει σαν δραστηριότητα ελεύθερου χρόνου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το φροντιστήριο που μας κάνατε, κύριε Κυρίτσι. Βασιλική, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλή σας μέρα. Λοιπόν, να χαιρετήσω λίγο τη Μαριλένα μόνο και πάμε για εφημερίδες. Μαριλένα, κατάλαβες πώς λειτουργεί το μηχάνημα, εντάξει. Σε σένα η τιμή δεν θα είναι 50, θα είναι 10-90 με δικά σου. Θα μου κάνετε καλύτερη τιμή. Να αποκτήσω καινούριο χόμπι. Ναι. Φιλιά τα λέμε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ωραιότατο χωριό είναι αυτό πάντως. Ωραιότατο χωριό.